Ρε Σμήνια, δεν παλεύεσαι ρε. Είσαι πολύ τσιβδός. Ακούγεται τόσο πολύ. Τι να κάνω. Προσπαθώ να μην το δείχνω. Αλλά με τους νεοσύλλεκτους μηνύτες είναι αδύνατον. Να μην φωνάζω ονόματα από σίγμα. Σκέφτομαι να βάλω χαλίκια στο στόμα μου. Νομίζω θα έχει επιτυχία. Τι λες εσύ, Μοιράρχε? Αναμφίβολα. Με τα χαλίκια στην ορκομοσία θα γίνει πάταγος. Θα γελάνε όλες οι μοίρες με την τσιβδότητά σου. Νομίζω ότι γουστάρεις, Μοιράρχε, που γελάνε μαζί μου. Νομίζω ότι σ' αρέσει. Μην πεις ότι έχεις και το τραγούδι του Αρτενός στο κινητό σου να τα ακούς και να γελάνε μαζί μου όλοι σαν μαλάκες. Όντως, το έχω στο κινητό μου. Έχει χάρη που είσαι Μοίραρχος, ρε. Πω, είσαι πολύ μαλάκας ρε. Πειράζει που έχω έναν ήχο στο κινητό και σε κοροϊδεύω. Σιγά το πράγμα. Και γιατί δεν το σβήνεις από το κινητό σου, ρε Μοίραρχε? Θέλεις να το ακούσεις και να γελάς μαζί μου? Με δουλεύεις? Είπα, με δουλεύεις, Λοιπόν, Ζημηνία, άκουσέ το. Τον γουστάρω τον ήχο και δεν τον σβήνω. Είναι ωραίο μπιτάκι. Τον έχω βάλει και για ξυπνητήρι. Και αν δεν γουστάρεις, σου ρίχνω και 60 φύρε, Καραγκιόζακο. Υπαγωνός, υπαγωνός, να μάθεις ρε. Ζημηνία.